από Δευτέρα μέχρι και Παρασκευή και σας δίνουν τη δυνατότητα στο Λιξούρι, στα Κοκκίλια και στην παραλιακή λεωφόρο Αργοστολίου να προμηθεύεστε προϊόντα αρίστης ποιότητας σε πολύ καλές τιμές με απίθανες προσφορές και πάρα πολλά δώρα. Εδώ είμαστε λοιπόν, συζητάμε με το Σωματείο Εργαζομένων, όχι ολόκληρο το Σωματείο, με μέλη του Σωματείου, με τον Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Κώστα Τσιμάρα, την κυρία Σουζάννα Πεφάνη και την κυρία Βάσο Βουτσινά. Συζητάμε εδώ τα θέματα που απασχολούν και αναγκάζουν και τους εργαζόμενους να δίνουν ό,τι το καλύτερο προκειμένου να λειτουργεί το νοσοκομείο, αλλά και το νοσοκομείο να υπολειτουργεί λόγω των ελλείψεων. Να επικεντρωθούμε στις ελλείψεις. Ναι. Νομίζω ότι είναι... Τι να πούμε. Δηλαδή, τι δεν λείπει. Λοιπόν, επειδή είπατε, μας ρωτήσατε πριν τι προτείνουμε. Ναι. Αυτό που... προηγουμένως έχω κάτι ευχάριστο να σας πω. Ναι. Γιατί είχα μια... Ευχάριστα. Ναι, ευχάριστο. Ευχάριστο είναι όταν ξεκινάει κάτι να γίνει, έτσι το θεωρώ ευχάριστο μέσα σε αυτή την μαυρίλα που υπάρχει. Και το λέω αυτό γιατί χρωστάμε στους ακροατές. Την περασμένη εβδομάδα είχαν ακούσει οι ακροατές μας, είχε παρέμβει ο εκλεκτός συνάδελφος και φίλος ο Σάκης ο Βούτος, είχε παρέμβει εδώ τηλεφωνικά στην εκπομπή να εκφράσει τη λύπη του, να μιλήσει για τα προβλήματα που βασανίζουν το νοσοκομείο και έκανε μια έκκληση στον αέρα και γι' αυτό χρωστάμε μια απάντηση στον κόσμο το τι έγινε αυτή η έκκληση που έκανε ο Βούτος και βεβαίως μαζί με τον Βούτο την έκανα και εγώ. Ο Βούτος ζήτησε με τη συμπαράσταση των πολιτικών έτσι ώστε να ταρακουνηθούν λιγάκι. Υπήρξε μια ευαισθησία από την πλευρά των ανεξαρτήτων Ελλήνων πάνω σε αυτό το θέμα, με προστάρι τον συντονιστή των ανεξαρτήτων Ελλήνων, τον κύριο Γεράσιμο Πετράτο, ο οποίος ήρθε σε επαφή με τον Υφυπουργό Επικρατείας, τον κύριο Κουίκ, του εξέθεσε τα προβλήματα. Σήμερα ο κύριος Πετράτος μίλησε με την κυρία Ζαφυράτου και έφτιαξαν έναν κατάλογο με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το νοσοκομείο και ο κύριος Κουίκ θα επικοινώνησε με τον κύριο Πολάκη. Έχει κλειστεί ένα ραντεβού προκειμένου να συζητηθεί αποκλειστικά και μόνο το θέμα των πριν πάνε οι αρμόδιοι φορείς από εδώ που προγραμματίζουν να κατέβουν κάτω, βουλευτής, δήμαρχος και τα λοιπά, τα σωματεία που θα πάνε να κάνουν. Αυτή λοιπόν είναι ένα φως στο τούνελ, μήπως και κάτω από την πίεση συγκυβέρνηση είναι ο ένας υπουργός με τον άλλον, μήπως βρει κάτι. Αυτό οφείλω να το πω λοιπόν και τον ευχαριστώ τον κύριο Πετράτο για την ευαισθησία που έδειξε και που έβαλε με μια έννοια πλάτη, ας πούμε, γιατί ήταν και ο μόνος. Εμείς απευθυνθήκαμε με το Σάκη σε όλους, αλλά ιδιαιτέρως είπε ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ που είναι συγκυβέρνηση εδώ, τους τοπικούς. Από τον τοπικό ΣΥΡΙΖΑ, κυρία Πεφάνη μου, με συγχωρείτε, δεν ευαισθητοποιήθηκε κανείς. Δεν πήρα ένα τηλέφωνο να μου πει κάποιος ότι ξέρεις κάτι. Ακούσαμε αυτό. Ακούσαμε την έκκληση που κάνατε. Να σας πω, έγινε μια συνέντευξη και με τη βουλευτή την προηγούμενη εβδομάδα. Θεωρώ ότι θα κλειστεί κάποιο ραντεβού να μπορέσει να... Σας είπα ότι παράλληλα με αυτό ο Σάκης ο Βούτος εξέφρασε την αγωνία του. Μάλιστα δεν σας κρύβω ότι πρωτοφανές για δημοσιογράφο με δάκρυα μιλούσε. Ναι, γιατί έχει ζήσει ο άνθρωπος για το νοσοκομείο. Και απίφθηνε δημόσια έκκληση μέσω ημών και λέει βάλε και εσύ τη φωνή σου, έχεις και στα τηλέφωνά σου, κάνε τι μπορείς να κάνεις. Ο μόνος που ανταποκρίθηκε ήταν ο κ. Πετράτος. Οφείλω να το πω αυτό. Από τους υπολείπους του ΣΥΡΙΖΑ που ξέρω ότι ακούνε, γιατί όταν κάποια πράγματα τα λέμε βγαίνουν και κάνουν παρεμβάσεις. Άρα ακούν. Δεν είδα όμως καμία
ευαισθησία πάνω σε αυτό. Οφείλω να το πω. Δεν μπορείτε να πείτε ότι δεν υπάρχει ευαισθησία. Είπα, γιατί σας εγώ είπα, δεν είδα. Ναι, σας λέω. Με την βουλευτή την προηγούμενο Σάββατο εξέθεσαν όλοι τα προβλήματα και πιστεύουμε ότι οπωσδήποτε η ίδια θα προσπαθήσει να κλείσει ένα κάποιο ραντεβού με τον Υπουργό τον Ξανθό ή με τον Υφυπουργό τον κύριο Πολάκη. Είναι γνώστης της κατάστασης και μέσα στη συνέχεια πιστεύω ότι θα γίνει κάποια προσπάθεια να λυθούν ορισμένα θέματα στο νοσοκομείο. Ποιος δεν το εύχεται. Και το ευχόμαστε όλοι εξάλλου. Κοιτάξτε να σας πω, μέσα σε αυτή τη συγκυρία την άσχημη ομολογουμένως που περνάμε και οι προσλήψεις που ανακοινώθηκαν ότι θα γίνουν, είναι μόνο μια ένεση. Δεν έρχονται. Είναι μια ένεση. Περιμένουμε να δούμε. Είναι μια ένεση, αλλά όμως αυτό σίγουρα δεν είναι αυτό που ούτε θα ανατρέψει την υπάρχουσα κατάσταση άμεσα, ούτε λύνει τα προβλήματα. Και γι' αυτό και εμείς σαν σωματείο σας είπα και πριν, ότι παρόλα τις εξαγγελίες ότι θα κάνουν για την υγεία, θα γίνει, εμείς δεν πρέπει να σταματήσουμε να αγωνιζόμαστε και να διεκδικούμε. Εγώ ακόμα θα το πω πιο πέρα. Δεν πιστεύω κανέναν πολιτικό. Συγχωρέστε με. Όχι, μα είπαμε και προηγουμένως. Συγχωρέστε με, εγώ προσωπικά δεν πιστεύω κανέναν. Κοιτάξτε, δεν είναι ζήτημα προσωπικό αν θα πιστέψει τον ένα ή τον άλλο. Είναι ζήτημα πολιτικής που εφαρμόζεται. Είναι μια βαριά πολιτική μνημονίων. Τέλειωσε το πράγμα. Δεν είναι πολιτική η οποία εφαρμόζεται για τον πολίτη. Πότε το είδατε εσείς αυτό? Εγώ θα χαιρόμουν να είμαστε εδώ και να μιλάγαμε για τα καλά. Εγώ θα χαιρόμουν για αυτά που θα έκανε, για το 1/1000 από αυτά που υποσχέθηκε ο ΣΥΡΙΖΑ να είχε κάνει. Αυτή τη στιγμή όμως δεν έχει γίνει κάτι τέτοιο. Βλέπετε ότι είναι μια μνημονική κατάσταση πάρα πολύ βαριά. Υγεία δεν υπάρχει, παιδεία δεν υπάρχει, τίποτα δεν υπάρχει. Τώρα εντάξει. Κύριε Τσιμάρα. Ναι, σε αυτό που είπατε θέλω να τονίσω ότι αυτό πρέπει να γίνει το θέμα της υγείας προσωπική υπόθεση του καθενός, του κάθε ασθενή, του κάθε εργαζόμενου. Το κυριότερο. Επίσης υπάρχουν ακτινολογικό, με απογεύματα, με μείον απογεύματα, χωρίς κάποια απογεύματα, έτσι. Στα περισσότερα τμήματα του νοσοκομείου χρειάζονται γιατροί, συγγνώμη. Υπάρχει μια παρέμβαση τηλεφωνική, με ενημερώνει. Συγχωρέστε με, βάζουμε μια ανατελεία εδώ. Στη τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον εκλεκτό συνάδελφο και φίλο του Σάκη τον Βούτο, ο οποίος θέλει να κάνει μια παρέμβαση. Σάκη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, καλημερίζω τους καλεσμένους σου, γιατί πραγματικά είναι οι 3 ώρες του νοσοκομείου και το λέω με όλη μου την αγάπη. Είμαστε στεναχωρεμένοι, αλλά δεν μπορούμε, Δημήτρη, να ρίχνουμε τα βάρη σε αυτούς τους ανθρώπους και να βρίζουμε αυτούς τους ανθρώπους όταν η πολιτική αδιαφορά.
Θέλουμε να πούμε κάτι στο Σάκη. Το Σάκη τον αγαπάμε. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος από εκεί που βρισκόταν στο σωματείο έδωσε, στη φωνή του σωματείου έδινε μονίμως χώρο να ακουστεί. Είναι ένας άνθρωπος που έχει ζήσει δυστυχώς τραγικές καταστάσεις. Ένας άνθρωπος που ξέρει την κατάσταση του νοσοκομείου πάρα πολύ καλά. Το ευχόμαστε από την καρδιά μας, είναι κάτι που το ευχόμαστε και στον εαυτό μας. Να έχει μια καλή χρονιά και μόνο καλά πράγματα να συναντήσει από εδώ και πέρα. Ο κύριος Τσιμάρας. Ο Κώστας ο Τσιμάρας. Καλημέρα κύριε Τσιμάρα. Καταρχάς συμφωνώ σε αυτό που είπατε, το τι βρισιές έχουμε φάει από τους διοικητές. Έτσι εσείς ξέρετε πάρα πολύ καλά. Ο διοικητής μου έχει ρίξει πάρα πολύ λάσπη. Δεν θέλω να αναφερθώ τώρα εκεί πέρα. Αυτά είναι παρελθόν. Θέλω να αναφερθώ όμως στο αποτέλεσμα αυτής της ιστορίας. Το αποτέλεσμα αυτής της ιστορίας με τις παράνομες μετακινήσεις που μου έκανε και με τον πόλεμο που έκανε στην ψυχίατρο του Κέντρου Ψυχικής Υγείας, την κυρία Γασπαράτου, την ανάγκασε σε παραίτηση. Η γυναίκα έχει παραιτηθεί, μην μπορώντας αλλού να βρει δουλειά, γιατί όλοι οι γιατροί πλέον μεταναστεύουν στο εξωτερικό, πήγε και αυτή στο εξωτερικό, και αυτή τη στιγμή το Κέντρο Ψυχικής Υγείας έχει μείνει χωρίς κανένα ψυχίατρο. Το Κέντρο Ψυχικής Υγείας, αυτά που υπενθύμιζα τότε στον κύριο Ζαφυρόπουλο και στους ηθήνοντες, που τους παρατρεχάμενους, για να διευκρινίσω και συγκεκριμένα περί τίνος πρόκειται, είχε σαν αποτέλεσμα και δεν απάντησα σε αυτό. Όποιος με ρωτάει,
δεν ξέρουμε αν θα είναι κομματικοί οι επόμενοι διοικητές ή θα έχουν μεταπτυχιακά. Καμία αυτή δεν βαριέσαι, λέει, έτσι σε συζήτηση που έκανε μαζί μου δηλαδή. Με παρακάλεσαν, λέει, να λάβω μέρος, να συμμετέχω, με πρότειναν. Λοιπόν, θα το δούμε. Λοιπόν, δεν θα κάνω, όχι μάλλον θα κάνω το διάλειμμα, δυστυχώς πρέπει να το κάνω, και αμέσως μετά θα μας μείνουν μόνο 10 λεπτά. Επικεντρωθείτε στα κυριότερα που θα θέλατε να συζητήσουμε αμέσως μόλις επανέλθουμε από τις διαφημίσεις. Η μαγική λέξη για να ξεκινήσει τέλεια η μέρα σου. Fiesta del Vino. Το ολοκαίνουργιο καφέ Wine Bar. Το